σαν του ΠΑΟΚ την ομάδα. Δεν υπάρχει στην Ελλάδα ομαδάρα δοξασμένη και με δάφνες στολισμένη, που τα 11 παιδιά μας τα έχουμε όλοι στην καρδιά μας. Η πίεση φέρνει αυτό το αποτέλεσμα, τον γκολ από τον 29χρονο Ισπανό χαφ Φερνάντο Ουσέρο. Ένα χαφ που πρωτοεμφανίστηκε στην πρεμιέρα με την μπάλα όταν ήταν μόλις 20 ετών. Έχει κάνει τη διαδρομή του στο ποδόσφαιρο, δεν είναι κάποιος χθεσινός, και όταν έπεσε στα πόδια του η ευκαιρία για το σουτ γκολ δεν την άφησε να πάει χαμένη. Υπέροχο, πολύ θεαματικό γκολ από τον Φερνάντο Ουσέρο, πέραν από κάθε δυνατότητα αντίδρασης του Σάρλου Τιτάνς εδώ και παλιά, από τον Περόνε που έκανε τη βρώμικη δουλειά για να επαναφέρει την μπάλα σε ένα σημείο το οποίο θα μπορούσε κάποιος συμπαίκτης του να εκτελέσει. Αφήνει ο Ντεμπλάση βλέποντας τη φόρα και το πάθος με το οποίο μπαίνει στη φάση για την εκτέλεση ο Φερνάντο Ουσέρο. 1-0 ο Αστέρας, η δίκαιη ανταμοιβή των Πελοποννήσιων για την αγωνιστική συμπεριφορά τους σε αυτό το δεύτερο ημίχρονο. Οφειλάει, ουσιαστικά μπορεί να κάνει ό,τι θέλει, είναι ο άνθρωπος του μάτς, και να δούμε αν θα είναι ο άνθρωπος για την πιο χρυσή σελίδα στην ιστορία του Αστέρα. Εδώ δεν μπορεί να κάνει το τελείωμα που διπλώθηκε και με τις κορδέλες. Ο Ράγιο μπορεί και να έχει κάνει πέναλτι ο Κατσουράνης, άνευ σημασίας πλέον από τη στιγμή που ήρθε ο Ουσέρο και με όλη τη δύναμη της ψυχής του, θα έλεγα, με το αριστερό πόδι πετάει την στα δίχτυα. Ένα με το δεξί πόδι, ένα με το αριστερό πόδι, 1-0 Ουσέρο, 2-0 Ουσέρο, και λίγος χρόνος στη διάθεση του ΠΑΟΚ για το καλύτερο εφικτό αυτή τη στιγμή σενάριο, δηλαδή το σενάριο της παράτασης. Τα κάθεσματα σε λίγο δίπλα από το Θεσσαλονίκη στον πύργο κι ψηλά, ο αέτος τρολιάζει τα αετοπουλά. Στη Θεσσαλονίκη στον πύργο κι ψηλά, ο αέτος τρολιάζει του ΠΑΟΚ τα παιδιά. Δικεφαλάρετε, μαύρα ετέ, μαύρα ετέ, μεγάλε και τρανε, μαύρα ετέ, μεγάλε και τρανε. Ο ουρανός γεμάτος ασπρόμαυρα πουλιά στα βράδια.